Γεια σας, είμαι ο Χρήστος ο Ψαράς και φτιάχνω αυτό το βίντεο απευθυνόμενος σε Έλληνες δικτυωτές και επιχειρηματίες που κατοικούν στις ΗΠΑ εξαιτίας μιας μεγάλης αλλαγής που συμβαίνει σήμερα στον χώρο της δικτύωσης. Η αλλαγή αυτή φέρνει επανάσταση, δίνοντας τη δυνατότητα σε Έλληνες δικτυωτές να βρεθούν στην κορυφή, δημιουργώντας επιτυχία Ολυμπιακών διαστάσεων σε όλο τον κόσμο. Από το 1998 που γνώρισα τη δικτύωση μέχρι και σήμερα δεν έχω δει ποτέ μια ιδέα που να μας ενδυναμώνει τόσο πολύ, που να συγκεντρώνει τόσα πολλά πλεονεκτήματα, δίνοντας ταυτόχρονα τη δυνατότητα στους Έλληνες να είναι στην κορυφή. Αυτό που συμβαίνει είναι συγκλονιστικό. Θα δημιουργήσει εκρηκτική ανάπτυξη για όλους μας. Θα εξαπλωθεί σε όλο τον πλανήτη και αν φερθούμε έξυπνα, οι Έλληνες που ζουν στην Αμερική σήμερα θα είναι οι μεγάλοι κερδισμένοι. Θα μπορέσουμε μέσα σε λίγους μήνες να δημιουργήσουμε δίκτυα χιλιάδων σε όλο τον κόσμο. Θα μπορέσουμε να χτίσουμε τη δική μας παγκόσμια αυτοκρατορία. Συγκεκριμένα σήμερα στις 10 η ώρα διοργανώνω ένα online σεμινάριο στο οποίο θα εξηγήσουμε τα πάντα για την ιδέα που έρχεται και πώς αξιοποιώντας τη μπορούμε να έχουμε συγκλονιστικά μεγάλο ωφέλη. Σε όλους τους Έλληνες της Αμερικής λοιπόν έχω να πω ότι τώρα είναι η ώρα. Τώρα είναι η ώρα να αξιοποιήσουμε εμείς πρώτοι την πιο έξυπνη επιχειρηματική ιδέα που έχουμε συναντήσει ποτέ. Τώρα είναι η ώρα να δημιουργήσουμε για πρώτη φορά στην ιστορία παγκόσμια δίκτυα με Έλληνες leaders στην κορυφή. Τώρα είναι η ώρα να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να πετύχουμε. Σήμερα στις 10 το βράδυ θα ανακαλύψετε τη μεγαλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία της γενιάς μας και αν είστε Έλληνας δικτυωτής με όνειρα και στόχους που ζει στην Αμερική, σήμερα στις 10 το βράδυ θα αλλάξει η ζωή σας. Κάνοντας κλικ στο link που υπάρχει στην περιγραφή αυτού του βίντεο θα εμφανιστεί μια φόρμα μέσα από την οποία μπορείτε να κλείσετε τη θέση σας σε αυτό το webinar. Δεν υπάρχει τίποτα στην επαγγελματική μου ζωή που να λατρεύω και που να με γεμίζει περισσότερο από το να συνεργάζομαι και να βοηθάω ανθρώπους με όνειρα και στόχους. Οπότε είμαι εκστασιασμένος με την ιδέα αυτή, γιατί ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι θα αλλάξουν τη ζωή τους εξαιτίας της. Κάντε κλικ στο link και θα τα πούμε στο webinar.